Είμαστε στο κάστρο του Ρείου, όπου εξελίσσεται η Διεθνής Έκθεση Ζωγραφικής με τον τίτλο «Τα ανθρώπινα δικαιώματα με τη ματιά του καλλιτέχνη». Ένας τίτλος και μια έκθεση που προέκυψε με την ευκαιρία του εορτασμού των 60 ετών από την Οικουμενική Διακήρυξη των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, από τον ΟΗΕ. Η έκθεση είναι συνδιοργάνωση με τον UNRIC, το Κέντρο Πληροφοριών του ΟΗΕ στην Ευρώπη, και οι καλλιτέχνες προσκλήθηκαν από 26 χώρες προκειμένου με τη γλώσσα της τέχνης να καταγράψουν τα ανθρώπινα δικαιώματα. Η έκθεση είναι αποτέλεσμα των εργασιών του 4ου Διεθνού Συμποσίου Ζωγραφικής, όπου επιτοπλίστων συμμετέχουν καθηγητές από ανώτατες σχολές καλών τεχνών, από πανεπιστήμια και ακαδημίες, από όλο τον κόσμο. Συμμετέχουν συνολικά 52 καλλιτέχνες. Η Ελλάδα συμμετέχει με τον ριώτη πατρινό ζωγράφο Σωτήρη Ιωσήφιδη Μισαηλίδη, που μπορώ να πω ότι εξέπληξε τους καλεσμένους μας συμμετέχοντες με τα έργα του. Η έκθεση αυτή έχει δρομολογηθεί για να φιλοξενηθεί από το Auschwitz στην Πολωνία, από τον Νταχάου στη Γερμανία, στα δύο μουσεία, που είναι κέντρα για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Το πρώτο έργο που έφτιαξα την πρώτη μέρα, που έχει το όνομα 1991 η Δύσα, είναι εμπνευσμένο από την κατάρρευση του Ανατολικού Μπλοκ. Το δεύτερο έργο που έφτιαξα την άλλη μέρα είναι εμπνευσμένο από την δεδομένη κατάρρευση των ΗΠΑ. Και τούτο γιατί ο κόσμος μας είναι διπολικός. Δεν μπορεί να καταρρεύσει η μία άκρη του άξονα και η άλλη να μείνει σταθερή. Είναι νομοτέλεια της φύσης.